8! Φάει κι άλλα δημοσιογραφικά. Εδώ πως δεν εύκολα τώρα. Κάτσε εκεί! Τι κόντρα δεις. Μαλακό εσύ, εντάξει, τρώμε τώρα. Μας βγάζει μήνυμα. Κάτσε να βάλω περισσότερα. Για το καλό. Τι κάνεις, πώς έβαλες εκεί. Για το καλό. Πρόεδρε. Φέρε το. Βουγάτσα. Τα χρεώνω εγώ αυτά, Βουγάτσα κακάτος. Μικράκι, τι κάνεις. Και τρώω μέσα από το ταψί, εντάξει. Ας σου δω κάτω τώρα. Να μην πάει χαμένο τίποτα. Άτιμε, με πήρε όλους τους 800. Κοίτα. Εντάξει, τώρα τρώμε. Λικούδε να πίνουν σορμάνε. Με το φάει το κομμινάκι. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Γι' αυτό παθαίνω. Του μαραίνει ο μειός σου. Λέμον. Άμα το αφήσω, δεν θα γίνεις τέλος. Λέμον. Να μου λέει πάνω στο τέλος. Ούτε εσύ τον είχες, δεν πειράζει. Είδες. Όμως δεν το έχασα. Να του λέμε αυτό. Δεν το βρήκες ποτέ αυτό. Πρόεδρε. Να κάνεις όμως Μαριάννα. όχι, δεν Μαριάννα του θέλει. Κάτσε. Αυτό θα το σπέσει. Αυτό αύριο το βάλουμε εκεί. Να το κάνω. Θα το θυμάσαι το πέφτει που χορεύει. Σπάσε εγώ να κάνω. Αυτό δεν παίρνει κάμερα. Όταν δεν παίρνει κάμερα, όταν παίρνει πολύ.